όμως πρώτον, η δεύτερη φορά που βρίσκομαστε στο ίδιο πάνελ στον ίδιο χρόνο με τον Πάνο Πέτρο, τον οποίο θεωρώ πλέον αχώριστο εμένα. Φαντάζομαι ότι θα μιλήσω και για άλλα ζητήματα στο μέλλον. Και το δεύτερο είναι ότι ευτυχώς μίλησα τρίτο, μιλάω τρίτο, ώστε να μπορώ να το παίξω έξυπνο και να συμπληρώσω ό,τι ξέχασαν οι προηγούμενοι. Αλλά θα προσπαθήσω να αποφύγω τον πειρασμό. Βασικά ερωτήματα για την αρχή. Από ό,τι καταλαβαίνω, είσαστε πολύ μεγάλοι γνώστες του. Δηλαδή, εγώ αμέσως σε αυτή την εκδήλωση ήδη θα έλεγα από πού, κοίταξε τι ωραία που τα λένε αυτοί οι άνθρωποι, κοίταξε που κανένας δεν ρωτάει τι είναι όλα αυτά, ας πούμε. Δηλαδή, μπράβο σας, πραγματικά. Ωστόσο, εγώ θέλω να ξεκινήσω λίγο πιο βασικά. Πρώτον, πόντος στο Σαφούργο Υποκρίτωνας, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή χούντα στην Βραζιλία, υπάρχει μια εθνοβουλευτική δημοκρατία η οποία έχει αποκτήσει αυτή τη στιγμή τα πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά που αναφέρθηκαν. Παρότι ο συμβολισμός να είναι στην κυβέρνηση ένας πρώην αξιωματικός της βραζιλιάνικης χούντας και η μυδής της είναι κραυγαλαία, στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή έχουμε να κάνουμε ένα καθεστώς κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Όμως, όλα τα υπόλοιπα προσυπιάζουν σε ένα καθεστώς το οποίο θυμίζει πολύ περισσότερο πολύ λιγότερο μία μετακατάσταση και περισσότερο μία παλιά σκοπής λατινοαμερικάνικη δικτατορία πέρα από το αν υπάρχει δημοκρατία ή όχι. Δηλαδή, περιφερειοποίηση της Βραζιλίας, η οποία δεν είναι καθόλου απλό ζήτημα, η Βραζιλία είναι G20, έχει το μέγεθος που ανέφερε πριν ο Κρήτονας και θα πω και κάποια άλλα στοιχεία προς αυτό. Έτσι, σκληρός αυταρχισμός στο εσωτερικό της, βίαιη μετατόπιση, αναδιάταξη του εσωτερικού σχετισμού και πάει λέγοντας. Και σκληρός βεβαίως και άτακτος νεοφιλελευθερισμός. Δεύτερον, είναι ο Μπολσονάρο φασίστας. Φυσικά και είναι ο φασίστας. Αλλά εδώ θα μου επιτρέψετε, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος να διαφωνώ, θεωρώ ότι ο Μπολσονάρο αυτή τη στιγμή μπορεί στο παρελθόν, στα 27 χρόνια καριέρα του, να ήταν όντως ένας αποτυχημένος περιθωριακός, ακραία μειοψηφικός πολιτικός στο πολιτικό σκηνικό της Βραζιλίας. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη στιγμή. Προφανώς για εμάς είναι ο πολύ λάθος άνθρωπος, έτσι. Αλλά τι θέλω να πω, ζούμε σε μια εποχή τεράστια, το είπε και ο Πάνος, ο Μπολσονάρο είναι πολύ κατάλληλος για αυτή την εποχή. Και ενδεχομένως είναι ο πρώτος ή ο δεύτερος ή ο τρίτος, ένα από τους πρώτους πολιτικούς, και το πολιτικός έχει σημασία στην συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί δεν έχει τους θεατρινισμούς που παραδείγματος χάρη έχει ο Τραμπ, έτσι, ή που είχε παραφέρει στην Ελλάδα, ή που είχε ο Μουσολίνη παλιότερα. Δεν σκούζει, δεν ουρλιάζει σαν τον Άδωνη Γεωργιάδη, ώστε να προκαταλαμβάνει εκ των προτέρων αυτό που τον ακούει και να λέει πω, σε παρακαλώ, μην μιλάς. Τρίτον, δεν έχει το, όχι λεκτικά, έτσι, αλλά το παράστημα, να το πούμε έτσι, τη στάση σώματος και γενικά το παρουσιαστικό, το τραμπούκικο των χρυσαυγητών. Είναι ένας πολιτικός. Θυμίζει πολύ περισσότερο τη Μαρή Λεπέν ή αν δεν είχε ο Μάρκης Βορύδης το δικονομίστικο, ας πούμε, ύφος που το διακατέχει, το Μάρκη Βορύδη. Και αυτό έχει μια σημασία, γιατί με έναν τρόπο σημαίνει ότι ενδεχομένως το επόμενο διάστημα, ακριβώς επειδή ενώνονται διάφορες τελείες, θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους πολιτικούς, οι οποίοι θα έχουν τόσο ακραίο λόγο, εντάξει, θα αναφερθώ πιο αναλυτικά σε αυτό, θα έχουν τόσο ακραία πολιτική και την ίδια στιγμή ωστόσο θα διαφοροποιούνται σε σχέση με αυτό που είχαμε συνηθίσει μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα. Ο Μπολσονάρο έχει κάποιες ομοιότητες με τον Τραμπ και έχει κάποιες διαφορές. Πουλάει πάρα πολύ το γεγονός ότι είναι αυτοχρηματοδοτούμενος και δεν έχει από πίσω το οικονομικά συμφέροντα. Λέει ότι η καμπάνια μου δεν χρειάστηκε κανένα, έτσι, δεν είχα κανένα ανάγκη, αυτά που λέω τα χρηματοδοτώ μόνος μου. Το ίδιο ακριβώς και ο Τραμπ. Έχει από πίσω μια στήριξη όπως και ο Τραμπ, ενός δικτύου αναπαραγωγής ψευδών ειδήσεων fake news. Στην περίπτωση του Τραμπ ήταν ο επικοινωνιακός βραχίωνος του Alt-Right, το Breitbart, το οποίο δεν είναι καθόλου αμεληταίο μέγεθος, στην Αμερική είναι το τρίτο σε επισκεψιμότητα ενημερωτικό δίκτυο στη ΣΥΠΑ. Το αφήνω εδώ και θα επανέλθω στη συνέχεια. Η πολιτική του βεβαίως ο Μπολσονάρο έχει απ' όλα. Ένα απ' όλα, κυριολεκτικά απ' όλα. Έχει ένα προς ένα όλα τα ζητήματα τα οποία και όλα μαζί αφισμένα τα οποία εμείς θεωρούμε ακροδεξιά νεοφασιστικά. Για τις γυναίκες. Οι γυναίκες πρέπει να δικαίως αμείβονται λιγότερο, πρέπει να αμείβονται λιγότερο από τους άντρες, γιατί μένουν έγκυοι.
και γιατί αυτό μειώνει την παραγωγικότητα και προτείνει να καταργηθεί το επίδομα μητρότητας. Για τους γκέι δεν το συζητάμε, όχι ετός, ότι συνδέει πάνω από κάτω την ομοφιλοφιλία με την παιδοφιλία, ότι αν έβλεπα γκέι στους δρόμους να φιλιούνται θα τους χάσω, κοίτα ότι αν το παιδί μου ήταν γκέι θα το σκότωνα. Α, λέγοντας για τις γυναίκες, αστειευόμενος εντός εισαγωγικών, όταν έκανε μετά από 3 ή 4 νομίζω αγόρια, έκανε ένα κορίτσι, είπε ότι ήταν ένα λάθος. Ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Ότι η Βενεζουέλα είναι ένα σοσιαλιστικό χάος και παράδειγμα προς αποφυγή, προφανώς ο Μπολσονάρο θα είναι πάρα πολύ μεγάλος, θα είναι πραγματικός αρμός στο σχέδιο απομόνωσης της Βενεζουέλας. Για τη Χούντα το γεγονός ότι είναι κατακριτέα γιατί αντί να σκοτώσει απλώς βασάνιζε. Η μνητής μεγάλος του Φουτζιμόρι, του Νοριέγκα και του Πινοσέτ. Για το γεγονός ότι η μετανάστευση είναι σκουπίδια της γης, ειδικά αυτοί που προέρχονται από την Αϊτή και από άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής και την Αφρική. Η ΗΠΑ εννοείται προνομιακός σύμμαχος, τρομερός όπως στη βραζιλιανική κοινωνία, η οποία έχει ισχυρό, όπως σε έναν βαθμό έχει και η Ελλάδα, ισχυρό αντιαμερικανικό αίσθημα και όχι άδικα. Το γεγονός ότι πηγαίνει ο Μπολσονάρο ένα χρόνο πριν βγει πρόεδρος της Βραζιλίας σε προεκλογική συγκέντρωση στο Μαϊάμι και χαιρετάει στρατιωτικά την Αμερικάνικη σημαία και φωνάζει USA, USA. Για τους ανήλικους, το είπε ο Κρήτονας, μείωση του ορίου ηλικίας για φυλάκιση, έτσι. Για τους κοινωνικά αποκλεισμένους ότι είναι σκουπίδια, για τους μαύρους ότι είναι τόσο τεμπέληδες που δεν μπορούν πλέον να αναπαραχθούν, καλά-καλά. Το κοσμικό κράτος ούτε συζήτηση, ο Θεός είναι ένας, εδώ έχουμε χριστιανισμό και τα υπόλοιπα είναι αστεία. Και φυσικά επαναφορά των βασανιστήριων ως πραγματική μέθοδος ανάκρισης, νόμιμη, και της οπλοκατοχής ευρέας ανώματος του πληθυσμού, ειδικά στις αγροτικές περιοχές. Ποιοι καταρχάς στήριξαν τον Μπολσονάρο και σε δεύτερο επίπεδο ποιοι τον ψήφισαν. Τον Μπολσονάρο καταρχάς τον στήριξαν οι εταιρείες οι οποίες βλέπουν αυτή τη στιγμή τη Βραζιλία και τον Αμαζόνιο σαν ένα μεγάλο πεδίο εκμετάλλευσης, περιεκμετάλλευσης της γης, η δημιουργία νέων επενδύσεων, ειδικότερα εξορίξεων, τα ενεργειακό λόμπι. Αυτή τη στιγμή ο μεγαλύτερος πνεύμονας του πλανήτη, ο Αμαζόνιος, είναι σε πραγματικό ευθύ κίνδυνο έτσι, για την ύπαρξη. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι αν το θέλετε αλλιώς, επειδή γίνεται πολύ κουβέντα για την κλιματική αλλαγή, είναι ενδεχομένως και από τους πολύ κορυφαίους λόγους για τους οποίους δεν είναι απλώς ζήτημα αλληλεγγύης στη Βραζιλία, αλλά είναι πλέον ένα παγκόσμιο ζήτημα που συμβαίνει στη Βραζιλία. Μεγάλο μέρος του Αμαζονίου έχει υποσχεθεί ο Μπολσονάρο να το απαλωτριώσει για την κατασκευή υδροηλεκτρικών και πυρηνικών εργοστασίων και πάει λέγοντας. Φυσικά τον Μπολσονάρο τον στηρίζει η βιομηχανία, φυσικά τον στηρίζει η χριστιανική δεξιά, ο ίδιος δηλώνει καθολικός, αλλά πήρε ένα πολύ μεγάλο μέρος των ψήφων των Ευαγγελιστών, ακριβώς επειδή βγάζει το πρόσωπο του οικογενειάρχη, θρήσκου κτλ. Και εντάξει, τώρα αφού γίνονται όλα αυτά, δεν θα τα χαράσουμε σε ποιο δόγμα χριστιανό που ανήκει ο καθένας. Αλλά αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία και θέλω να σταθώ, και ναι, το λέω επειδή ήταν μια προσωπική εμπειρία λίγο, προσωπική εμπειρία, εντάξει, μην υπερβάλλω. Επειδή είχα γράψει τις προάλλες ένα άρθρο και κάποια στιγμή διαβάζοντας ας πούμε για τον Μπολσονάρο και την πολιτική του ατζέντα κτλ. Στάθηκα λίγο στο κομμάτι το οποίο έλεγε για την απελευθέρωση της οπλοκατοχής στις αγροτικές περιοχές. Εντάξει, η Βραζιλία έχει υποφέρει πραγματικά τα προηγούμενα χρόνια από έλλειψη της εγκληματικότητας. Έτσι, θα πω και κάποια στοιχεία όσον αφορά αυτό και το αποτέλεσμα το οποίο δημιούργησε. Οπότε το πρώτο αντανακλαστικά, ας πούμε, πρώτη σκέψη που μου ήρθε στο μυαλό είναι εντάξει, okay, τι θα περίμενε, σαν ασφασίστας είναι, θα πει ας πούμε πάρτε όπλα για να υπερασπιστείτε ας πούμε τους εαυτούς σας από όποιους θέλετε. Δεν είναι έτσι. Μόνο έτσι μάλλον. Τα γεωργικά συμφέροντα στην Βραζιλία είναι τεράστια. Η Βραζιλία είναι η τέταρτη δύναμη στον πλανήτη στην αγροτική παραγωγή. Προμηθεύει τον πλανήτη με καλαμπόκι, καφέ, ζάχαρη, σόγια, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, αλλά πρόσφατα υπέγραψε ένα μνημόνιο συνεργασίας. Το 23,5% του ΑΕΠ της βασίζεται στην αγροτική παραγωγή, σε μια περίοδο στην οποία αρχίζει πλέον και συγκεντρώνεται σε πολύ λίγα σημεία του πλανήτη ο πρωτογενής και ο δευτερευμένης τομέας. Πόσο? 23,5% του ΑΕΠ. Πρόσφατα λοιπόν υπέγραψε ένα μνημόνιο συνεργασίας με την Κίνα τα προηγούμενα χρόνια, το οποίο αφορά σόγια και καλαμπόκι. Προκειμένου να ολοκληρωθούν οι στόχοι για αυτό το μνημόνιο συνεργασίας,
Ουσιαστικά τα επόμενα χρόνια η βραζιλιάνικη γη θα περάσει σε μια διαδικασία υπερεκμετάλλευσης, όμως επειδή και αυτή ακόμα δεν είναι αρκετή, σημαίνει ότι ένα μεγάλο κομμάτι της θα περιλαμβάνει πλέον και τα πρώην δάση του Αμαζονίου, τα οποία θα ξυλωθούν για να γίνουν καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Προφανώς ωστόσο, την ίδια στιγμή, και εδώ σχετίζεται και με αυτό που είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές για τους βουλευτές οι οποίοι παίζονται, πρέπει να έχετε στο νου σας ότι το FPA, το οποίο είναι το μεγαλύτερο γεωργικό λόμπι της Βραζιλίας και λόμπι με όρους ευθείας σύνδεσης, όχι υποψιάζομαι ότι αυτός μάλλον είναι με τους τραπεζίτες, αλλά άνθρωποι οι οποίοι εκλέγονται, στοιχίζονται και προβάλλονται ως εκπρόσωποι των συμφερόντων των μεγάλων συμφερόντων στην αγροτική οικονομία. Αυτοί οι βουλευτές αντιστοιχούν περίπου στο 1 τρίτο και στις δύο βουλές, στη Γερουσία και στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Δεν ξέρω γύρω στα Βουλή των Αντιπροσώπων, είναι μια αναφορά. Ναι, ναι. Αυτό που λέμε πάνω κάτω Βουλή, Βουλή των Αντιπροσώπων και Γερουσία, εν πάση περιπτώσει είναι το ίδιο σχήμα. Το 1 τρίτο λοιπόν αυτών των βουλευτών είναι ευθέως στοιχισμένο με τα συμφέροντα του FPA. Καθίστε λοιπόν και αφήστε λιγάκι τη στελή. Α, φυσικά οι ίδιοι το FPA προτάσει φυσικά εννοείται την υπερήτηνε. Το μεγάλωμα της εκμεταλλεύσιμης γης, άρα αυτό που είπαμε πριν για τον Αμαζόνιο, την απελευθέρωση των εντομοκτώνων, την κατάργηση πολύ βασικών εργασιακών δικαιωμάτων στους εργαζόμενους στον αγρό και πάλι λέγοντας. Φοροαπαλλαγές κτλ. Πάμε λίγο να ανανεώσουμε τις τελείες. Ένα περιβάλλον στο οποίο θα αρχίσουν σιγά σιγά να υπάρχουν ακόμα μεγαλύτερες εκμεταλλεύσιμες εκτάσεις. Ένα. Με μικρότερα εργασιακά δικαιώματα ή ελάχιστα αυτών που δουλεύουν εκεί, δύο. Και με οπλοκατοχή των ανθρώπων οι οποίοι είναι στις αγροτικές περιοχές, σημαίνει ότι πολύ απλά θα έχουμε τεράστιες εκτάσεις στη Βραζιλία, στις οποίες θα δουλεύουν άνθρωποι υπό την απειλή όπλου και χωρίς κανένα εργασιακό δικαίωμα. Οι φάρμες στη Βραζιλία αυτή τη στιγμή θα γίνουν φοιτείες της Λουιζιάννα, βαμβακοφοιτείες. Πάμε σε ένα τέτοιο μοντέλο. Και ένα τέτοιο μοντέλο αυτομάτως σημαίνει ότι δεν μπορούμε άμεσα να το συνδέσουμε με οτιδήποτε σαν εικόνα, προβολή, κατάσταση, εμπειρία με τα κεκτημένα τα οποία θεωρούμε στον δυτικό κόσμο γενικότερα. Δεν υπάρχει. Ένα άλλο παράδειγμα η Βραζιλία, ένα άλλο μέγεθος, είναι άλλο. Έτσι. Ποιοι το ζήσαμε, Μπολσονάρο. Άνδρες κυρίως, λευκοί, μικρομεσαίοι και πάνω, μικρομεσαίας διαστρωμάτωσης, χριστιανοί και πτυχιούχοι βέβαια. Έτσι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ πρέπει να ανοίξουμε μια παρένθεση και να πούμε ότι και αυτό έχει σημασία για την κουβέντα μας και περαιτέρω, το γεγονός ότι το κοινωνικό ταξικό χάσμα στη Βραζιλία δεν εξαντλείται μόνο σε αυτό το επίπεδο, αλλά είναι πολιτισμικό, είναι φιλετικό, ανοίγεται σε πάρα πολλά ζητήματα. Και ουσιαστικά ακριβώς επειδή η Βραζιλία ανοίξει σε μια σειρά χωρών εκτός των άλλων, στις οποίες ποτέ δεν έγινε αστικοδημοκρατική έστω επανάσταση, έτσι, ουσιαστικά μιλάμε για μια κατάσταση η οποία προέρχεται ακριβώς από το καθεστώς της δουλοπαδικίας, από το καθεστώς στην οποία πολλοί ή λίγοι λευκοί μόνιμα ζουν υπό την απειλή και το φόβο ότι κάποια στιγμή σκλάβοι οι μαύροι θα εξεγερθούν. Θα τους πάρει ο διάολος. Παράδοξο είναι το γεγονός ότι στις γυναίκες ο Μπολσονάρο ενώ δεν είχε μεγάλη, προφανώς δεν είχε μεγάλη διείσδυση ας πούμε εκλογική μέχρι πριν από λίγους μήνες πριν τις εκλογές, ήταν κάτω από το 20%. Η απόπειρα τελώς. Η απόπειρα δολοφονίας του κέρδισε εν τέλει. Πότε είναι αυτή, πριν εκλεγή ή μετά από εκλεγή. Ένα μήνα περίπου πριν την εκλεγή. 6-7 Σεπτέμβρη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, Σεπτέμβρη. Λοιπόν, ο Μπολσονάρο κέρδισε συμπάθειες από αυτό. Την ίδια στιγμή βεβαίως που παράλληλα ο υποψήφιος του ΠΕΤΕ ήταν καθυλωμένο στα ίδια ποσοστά και βεβαίως και το, εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι και το κίνημα ΕΛΕΝΑ, δεν είμαι σίγουρος αν το λέω σωστά, εκλογικά τουλάχιστον περισσότερο πυροδότησε, μάλλον ενίσχυσε μια συμπάθεια προς τον Μπολσονάρο, παρά κατάφερε να τον ανασχέσει, να ανασχέσει την πορεία του. Αυτονόητα, ο Μπολσονάρο εννοείται πατώνει σε κομμάτια ιθαγενών, μαύρων, χαμηλού εισοδηματικού επίπεδου, δηλαδή οικογενειακό εισόδημα μικρότερο ή ίσο των 2 κατώτατων μισθών. Έτσι, καταλαβαίνετε αυτό. Και βεβαίως και μορφωτικό επίπεδο. Αυτό είναι ένα στοιχείο επίσης το οποίο εξηγεί ως ένα σημείο το ότι γιατί ο Λούλα 2 μήνες πριν από τις εκλογές, όταν ακόμα προσπαθούσε να διεκδικήσει μέσα από τη φυλακή την υποψηφιότητά του
μέχρι να την κόψει στο συνταγματικό δικαστήριο. Ήταν μακράν με διαφορά, τεράστια διαφορά από τον δεύτερο, ο πρώτος σε εκλογική επιρροή από τους υποψήφιους. Σε Γκάλο, το οποίο είχε γίνει δύο μήνες πριν τις εκλογές, ο Λούλα, ξαναλέω, με όλες αυτές τις κατηγορίες να τον βαραίνουν και, και όλο αυτό το φορτίο να έχει πέσει πάνω μετά από τη συντριβή κοινοβουλευτική του ΠΕΤΕ, την καθαίρεση της Ρούσεφ και πάλι λέγοντας, ο Λούλα είχε 39%, ο Μπολσονάρο 22% και ο Χαντάρ 4%. Προφανώς αυτό σημαίνει εκτός των άλλων ότι καταφέρει και διατηρεί και έχει και αυτό μια σημασία διαχρονική, το πώς ας πούμε αυτού του είδους τα στρώματα έχουν συνδεθεί πολύ αποφασιστικά με την πολιτική Λούλα, όποια και αν είναι αυτή, με τα καλά της και τα κακά της, τα είχαν προηγούμενη σύμφωνα απολύτως. Τέλος, μάλλον όχι τέλος, μερικά τελευταία σημεία, εννοείται ότι, ότι την άνοδο του Μπολσονάρο την ενίσχυσαν δύο πάρα πολύ σημαντικοί παράγοντες, οι οποίοι αναφέρονται στις κοινωνικές διεργασίες στην Βραζιλία τα τελευταία χρόνια. Η μία είναι η επιστροφή του συντηρητισμού. Υπάρχει μια πραγματική επιστροφή του συντηρητισμού δυναμική στην Βραζιλία. Το 2017 η Βραζιλία είχε 68.160, αν δεν κάνω λάθος, ενόπλες δολοφονίες. Το αριθμός είναι τεράστιος. Την ίδια στιγμή στα αστικά κέντρα είχαν, αν δεν κάνω λάθος, τετραπλασιαστεί οι ένοπλες ληστείες σε σχέση με το παρελθόν. Και πάει λέγοντας. Σημειώσαμε ρεκόρ 20 ετίας και αν δεν κάνω λάθος, ήταν και οι μεγαλύτερες ένοπλες ληστείες στις φαβέλες. Σημειώθηκαν τα τελευταία 4 χρόνια. Αυτό ως ένα σημείο εξηγεί πόσο εύκολα στοιχήθηκαν εν μέσω μιας συγκεκριμένης κατάστασης μεγάλα κομμάτια του πληθυσμού με το δόγμα νόμος και τάξη του Μπολσονάρο. Την ίδια στιγμή βεβαίως υπάρχει και μια πυροδότηση κοινωνικού ριζοσπαστισμού, η οποία αποκτά τη μορφή κινημάτων και επειδή δεν είναι η πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια στην οποία υπάρχουν πραγματικά κινήματα, όχι αμελητέα σε ποσότητα, αν όχι μαζικά, τα οποία ακριβώς στηρίζουν, συμβολοποιούν ή εκπροσωπούνται από τέτοιου είδους πολιτικούς. Θέλω να πω ότι και τα κινήματα τα οποία στήριξαν τα νεοφασιστικά των Τραμπ στην Αμερική δεν ήταν αμελητέα σε ποσότητα, όσο περιθωριακά και αν ήταν. Έτσι. Επειδή λοιπόν έχουμε ένα τέτοιο φαινόμενο, η Βραζιλία, θυμίζουμε, το είπαμε και οι προηγούμενοι, ότι βρέθηκε μέσω μιας τρομερής αξιακής κρίσης. Αξιακή κρίση σημαίνει συγκεκριμένη περίπτωση ότι από τη μία μια φιλολαϊκή πολιτική, η οποία εκεί να συνδέθηκε με κάποιο είδους ευημερία για αρκετά μεγάλα στρώματα του πληθυσμού εν μέσω μιας οικονομικής ανάπτυξης από τα μέσα της προηγούμενης δεκαετίας. Στη συνέχεια συνοδευόμενη από μια οικονομική ύφεση των προηγούμενων ετών, σε συνδυασμό με τα σκάνδαλα και φθοράς τα οποία βασάνισαν, παλάμησαν το ΠΕΤΕ και τελικά οδήγησαν στη φυλάκιση του Λούλα και στην καθαίρεση της Δήλμα Ρούσεφ, δημιούργησαν και ένα ευνοϊκό περιβάλλον ώστε να υπάρχουν μεγάλες εξελίξεις, μεγάλες κινητοποιήσεις από το κίνημα Ελεύθερη Βραζιλία, οι οποίες κιόλας, τουλάχιστον όχι από όλο το κίνημα Ελεύθερη Βραζιλία, αλλά αυτό από ένα σημείο και μετά κατάφερε και ηγεμόνευσε και μάλιστα προτάσσοντας ιδεολογικά διακυβεύματα μια σκληρή αντιαριστερή ατζέντα ενάντια στον σοσιαλισμό και στον κομμουνισμό από όπου προέρχεται και πάει λέγοντας. Επειδή νομίζω ότι έχει μεγάλη σημασία η συζήτηση που θα κάνουμε στη συνέχεια, θα ήθελα να σημειώσω δύο-τρία πράγματα και μετά να αφήσω το μικρόφωνο. Πρώτον, προφανώς το παράδειγμα του Μπολσονάρο είναι άλλο ένα παράδειγμα μεταπολιτικής. Ερμηνεύουμε συχνά το πολιτικό φάσμα με όρους δεξιάς, αριστεράς, κέντρου, με εργαλεία τα οποία έχουμε συνηθίσει στην Ευρώπη και με εργαλεία τα οποία υπάρχουν και τάξη και ευρύτερα στον κόσμο. Δεν εξηγείται, μάλλον επιχείρησε και το εξήγησε πάρα πολύ καλά ο Πάνος, γιατί δεν κέρδισε η δεξιά και ο Κρύβωνας, γιατί δεν κέρδισε η δεξιά και κέρδισε ο Μπολσονάρο. Ο Μπολσονάρο εκπροσωπεί πράγματα, εκπροσωπεί πράγματα και ως άνθρωπος, αλλά εκπροσωπεί κιόλας και τραβάει πάρα πολύ πετυχημένα για δεύτερη φορά μετά από τον Τραμπ το anti-establishment politics. Δηλαδή ότι εγώ δεν είμαι μέρος του συστήματος, το αποδεικνύω με μια σειρά από τρόπους, ότι δηλαδή όπως ο Τραμπ στους Ρεπουμπλικάνους δεν ήταν δημοφιλής,
έως και τις τελευταίες μέρες ένα κομμάτι των Ρεπουμπλικάνων πήγε να κάνει πραξικόπημα, φτιάχνοντας μια καμπάνια για να ανταλλάξει ψήφους προκειμένου να μην να χάσει δυναμική. Έτσι. Έτσι και ο Πολσονάρο δεν ήταν οργανικό κομμάτι του δεξιού κόμματος ποτέ, επί της ουσίας. Ξαναλέμε, αυτοχρηματοδοτούμενη εκστρατεία, ισχυρό βάρος στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στα fake news, με έναν τρόπο δηλαδή αυτή τη στιγμή πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας ότι υπάρχει ένα νήμα το οποίο τα συνδέει πολλά πράγματα μεταξύ τους τα οποία συμβαίνουν στον πλανήτη. Υπάρχει αυτό το νήμα, πρέπει να το βρούμε. Ένα παράδειγμα, εντάξει, που θα είχε μια σημασία, δεν θα περιμένω κάποιος να κάνει την ερώτηση για να πάρω τη θερμολογία, θα είχε να κάνει με το γιατί τόσοι βραζιλιάνοι ποδοσφαιριστές που προέρχονται από φτωχά λαϊκά στρώματα, από φαβέλες, στοιχήθηκαν πλην αλλαχής των αλαφωτεινότατων εξαιρέσεων με τον Πολσονάρο. Όπως ο Ροναλντίνιο και... Όπως ο Ροναλντίνιο, ο Τζιοβάνι, ο Ριβάλι, ο Κακά, ο Καφού, ο Ταξίδης, όλοι πάρα πολύ, έτσι. Οπότε κάποιος ανοιχνιδιάτης σας την κάνει, λοιπόν, και το τελευταίο που θα φέρουμε, βασικά όχι, θα σταματήσω εδώ πέρα, σας ευχαριστώ για τον χρόνο, καλό είναι να κάνουμε κουβέντα και θα προσθέσω το τελευταίο.